Ηρεμία! Δίνεις τη φάνελα που φοράς. Έτοιμος. Outside μία. Μερικές φορές δεν το κάνει, μερικές φορές το καταλαβαίνει. Πολύ καλό, πολύ καλό. Wow. Και ναι, κλέβει. Λίγο πιο δυνατά το ήθελα. Αστράκι μου. Το έχεις, ωραίο ήταν. Άστο. Δεν είχε άμυνα, γι' αυτό το έκανα. Καλά έκανε. Πήγες να εκμεταλλευτείς. Ξεχύνονται μπροστά οι Ουκρανοί πίσω. Χώρα πίσω. Δεν έχουμε μια τεράστια ευκαιρία για εγώ. Γιατί πόσο είναι? 3. Μαμά. Και το γκολ δεν... Έτοιμος. Ναι. Μπράβο! Πόσο είσαι? Είσαι όμως με την ομάδα του. Ποιος του είπε να Το μην ξέρει ξεχνάς Παναθηναϊκό? αυτό, δεν είχε φέρει την ομάδα του. Θυμάσαι, Ποια ομάδα του? στην τοξοβολία. Μιλάμε για πολύ μπαζάρι. Άστο. Όχι αυτό. Κάτσε να έφερνω την ομάδα. Στο πρώτο ημίχρονο είσαστε μια χαρά, μετά εκνευρίστηκε. Μετά θα πρέπει θα χρειάζεται. Φοβήθηκαμε, δηλαδή θα... Ναι, το θυμάμαι, σας έβλεπα συνέχεια. Πιάσε το. Οι Ουκρανοί παίρνουν μια άνετη νίκη, πρόκριση στον επόμενο γύρο. Δεν υπάρχει. Έλα, 2 λεπτά. Θες, Κάνει αντιβολή. Είναι κούφανες. Κάνε μια μπροκ. Ωραίο. Τι διάθεσε. Κάνε μια οργανωμένη επίθεση. Μπράβο. Οργανωμένη άμυνα που θέλει μάθημα. Κάτι να. Το καλύτερο το παίχτες ο Δημήτρης λέει Ναι, κρατάτε. ναι, εδώ είναι. Γιατί Φοβερό γιατί. Από εδώ να πάμε κι άλλα λέει. Από τους φάει. Κρατάτε την μπάλα, παιδιά. μπαίνει μόνος του και κλείνει. Και κλείνεται. Άντε μόλις που κάνει να γαμίσου και τρελικάτα. Βλακίες είναι αυτά. Δικιά σου. Μπράβο. Ωραίο κοντρόλ. Ευχαριστώ. Δυνατά να χτυπήσω. Onside μία. Το ανάποδο θα κάνω. 23 δευτερόλεπτα. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Δικιά σου. Δικιά σου παραδείγμα.
Χέρια.